αντίπαλος για τον κάθε υποψήφιο δεν υπάρχει. Όμως θα είναι ο ίδιος το εαυτός, δεν υπάρχει και τίποτα. Αντίπαλος, τι θα πει αντίπαλος. Το προσόν που θέλω είναι η εμπιστοσύνη. Είμαι πάρα πολύ πιστός και νομίζω ότι και σε κάθε δεσμό και σε κάθε οικογένεια είναι η εμπιστοσύνη το καλύτερο πράγμα. Να σε ρωτήσω κάτι, επειδή τονίζεις πολύ το θέμα της πίστης, ναι. Την έχεις πατήσει στο παρελθόν? Μπορεί μία φορά, αλλά ήταν μία σχέση πριν από 15 χρόνια και γι' αυτό θέλω να είναι έμπιστη τόσο πολύ. Σε πλήγωσε αυτή η σχέση? Ναι, πολύ. Προσπαθήσω να τη διεκδικήσω για να την προσελκύσω πιο πολύ όσο γίνεται κοντά μου, με την αγάπη που θα της δείξω, με αισθήματα, ό,τι μπορώ να σκεφτώ θα το κάνω. Και αν αυτό δεν μπορώ, τι να πω, αν ήταν στην Ελλάδα θα το έφτιαχνα, αλλά εδώ πέρα, εκεί πέρα δεν μπορείς να το κάνεις. Γιατί ποια είναι η διαφορά? Μπορείς να την κλέψεις. Τελευταία που παραμένει είναι το κλέψιμο. Λέγομαι Κότσας Κωνσταντίνος, είμαι τον 28. Ασχολούμαι με κτηνοτροφικές και γεωργικές δουλειές. Πήρα την απόφαση γιατί πλέον όλα τα έχω στη ζωή μου. Δηλαδή τα απαραίτητα, σπίτι, αυτοκίνητα, τρακτέρια, χωράφια, ζώα, είναι όλα. Όλα δηλαδή έχω κάποια περιουσία στα χέρια μου και χρειάζομαι έναν σύντροφο. Ένα σύντροφο ο οποίος να προσέξει εμένα και εγώ το σύντροφο. Να δημιουργήσουμε μια οικογένεια. Θέλω να γνωρίσω μια καλή κοπέλα η οποία να είναι το ίδιο με μένα. Έναν καλό άνθρωπο. Θα συζητούμε, θα βγαίνουμε και κάπου να πηγαίνουμε για ένα καφέ σε μια καφετέρια, κάπου να κουβεντιάσουμε, να γνωριστούμε. Θα περνάει καλύτερα ο χρόνος, θα έχουμε παρέα, συντροφιά, γιατί τώρα μόνος ένας άνθρωπος με ποιον να συζητήσει, πώς να περάσει η μέρα. Δεν καταλαβαίνετε. Αν ξέρουνε, πρέπει να ξέρουν οι πολιτικοί σύμβουλοι πρέπει να γνωρίζουν ότι όταν παίρνουν παράνομες αποφάσεις Ολοκληρώσατε κύριε Πούσμουρα. Σηκώστε οι σύμβουλοι ποιοι ψηφίζουν το δάσο. Ορίστε. Αυτή είναι η άποψή σας, εμείς διαφωνούμε. Διαφωνεί ο κύριος Πούσμουρας.
Νομίζω πως ο κύριος Δήμαρχος πρέπει πλέον να έχει εγκαταλείψει το εγχείρημά του. Μετά το διασυρμό που υπέστη ο τόπος μας, μετά από τη γενική κατακραυγή, θα έλεγα, συμπολιτών και στη Ζαχάρο αλλά και συμπολιτών που μένουν εκτός Ζαχάρος, προσπαθεί και να απεμπλακεί από όλη την ιστορία και νομίζω πως ήδη το έχει αφήσει και προσπαθεί να το αφήσει να ξεχαστεί. Όχι, είναι δεδομένο. Ήδη προχωράμε. Μόλις τον Απρίλιο, θα σας πω και την ημερομηνία γιατί ακόμη δεν την έχουμε. Θα ανεβώ την άλλη εβδομάδα στην Αθήνα. Να ξέρουμε την ημερομηνία και πάμε για Ουκρανία. Στη Μολδαβία, πάμε Μολδαβία, δεν πάμε Ουκρανία. Πάμε εκεί κατευθείαν και ερχόμαστε κάτω με τις γυναίκες. Πάμε για μας! Δεν έχει αλλάξει τίποτα, αλλά απλώς μας ήρθε ένα φάξ πριν τις 21 που είχαμε τις εκλογές Νοεμβρίου και μας έλεγε να γίνει το ταξίδι μετά τις εκλογές. Λόγω όμως της κατάστασης που επικρατεί σήμερα στην Ουκρανία έχει παγώσει και αναμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Εάν το θέμα δυσκολέψει, που ευχόμαστε να λυθεί το θέμα και δημοκρατικά, θα στραφούμε σε άλλη χώρα και ήδη έχω έρθει σε επαφή με τη Μολδαβία. Ήδη το έχει αφήσει πλέον και νομίζω ότι δεν πρόκειται να γίνει τίποτα από όσα βαρύγδουπα μας είχε πει μέχρι πρώτη. Πήρα να σας ενημερώσω ότι τελικά κυρώθηκε το ταξίδι για τη Μολδαβία και θα επισκεφτούμε τη Ρωσία. Θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι δεν θα πάμε στην Ουκρανία τελικά και θα πάμε στη Ρωσία. Πήρα να σας ενημερώσω ότι δεν θα πάμε ούτε Μολδαβία ούτε Ουκρανία τελικά και κανονίσαμε το ταξίδι για Ρωσία.